Γιουγί, πάλι λες μαλακίες μόνος σου. Μια ιστορία αγάπης. Γιουγί, θα μου το χώσεις. Φάτο όλο. Θέλω κι εγώ. Ω. Όμως τότε εμφανίστηκε Αυτός. Θα σας βάλω το κουτί στο κόλλο. Durex, βοηθάει για απαλά κολαράκια μετά το γάμο. Τι λουκάνικα ρε είναι αυτή καλέ, τι θέλω. Όλοι τι θέλουν γιατί είναι μεγάλοι. Πάλι για λουκάνικα θα παλέψεις μεγάλε. Καλό το βιαστή με τα άσπρα μάτια. Σιγά τα αυγά, καλό το μαύρο βιαστή με το μάκρυ του κοντάρι. Μη χάσετε αυτήν την καυτή ταινία αγάπης, πόνου και μάχης για λουκάνικα. Βγαίνει 25 του δεκάτου του 2016. Ναι. Και δώρο βιαστές σε πολλά χρώματα, μαύρο, καφέ, πορτοκαλί και για τους τολμηρούς ο άσπρος βιαστής με τα μπλε μάτια. Μην αργήσετε να τα παραγγείλετε, θα σας κάνω